Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Η Υγεία μας σήμερα», η οποία θα είναι κοντά σας κάθε Τετάρτη στις 2. Στόχος της εκπομπής είναι να σας παρουσιάσουμε θέματα που αφορούν τη σωματική και ψυχική υγεία και πάντα με εκπροσώπους του κλάδου υγείας να σας ενημερώσουμε με σαφή και απόλυτα κατανοητό τρόπο όλες τις εξελίξεις στον τομέα της ιατρικής. Μαζί μας είναι και ο κύριος Ζαμπάκος Γεώργιος, πλαστικός χειρουργός, ο οποίος θα μας μιλήσει για τη μεσοθεραπεία με πλάσμα και τη λιποαναρρόφηση με βέιζερ. Καλησπέρα. Γεια σας, γιατρέ μου. Καλησπέρα. Τι είναι η αυτόλογη μεσοθεραπεία? Η αυτόλογη μεσοθεραπεία είναι μια πρωτοποριακή τεχνική, η οποία εκμεταλλεύεται τους επληρωτικούς μηχανισμούς του ίδιου του σώματος του ασθενούς για να αναζωογονήσουμε το δέρμα. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι πολύ νέο, υπάρχει, απλώς τελευταία έχει τελειοποιηθεί και έχει πολύ ωραία αποτελέσματα. Πώς λειτουργεί η αυτόλογη μεσοθεραπεία? Η αυτόλογη μεσοθεραπεία εκμεταλλεύεται τους αυξητικούς παράγοντες που έχουν τα αιμοπετάλια, που είναι τα κύτταρα που ουσιαστικά ενορχιστρώνουν την επούλωση του οργανισμού. Και αυτά, διαχέοντας τους αυξητικούς παράγοντες μέσα στο δέρμα, όταν κάνουμε εμείς με ένεση, ενεργοποιούν όλους τους μηχανισμούς επούλωσης του σώματος, χωρίς να υπάρχει τραύμα όμως. Και αυτό αναζωογονεί το δέρμα. Παράγεται κολαγόνο, ελαστίνη, αλουνονικό, παχαίνει επιδερμίδα. Και έτσι έχουμε μια μακροχρόνια που διατηρείται αναζωογόνηση και αντιγύρανση στο δέρμα. Η θεραπεία αυτή έχει δοκιμαστεί? Ναι, χρησιμοποιείται εδώ και πολλά χρόνια στην ορθοπαιδική και στην επανορθωτική χειρουργική και από εκεί την κλέψαμε ουσιαστικά η πλαστική χειρουργική. Χαρακτηριστικό είναι ότι ο τενίστας Ναδάλ έκανε πέρσι τα γόνατά του PRP και έτσι μπόρεσε και επέστρεψε και πήρε τις τίτλους. Και ο Tiger Woods, ο γνωστός πρωταθλητής του γκολφ, έχει κάνει κάτι αντίστοιχο στα δικά του γόνατα. Είναι κάτι το οποίο είναι γνωστό εδώ και πολλά χρόνια. Απλώς τα τελευταία χρόνια το έχουμε προσαρμόσει στην αισθητική χειρουργική με πολύ ωραία αποτελέσματα. Πού εφαρμόζεται η θεραπεία αυτή? Εφαρμόζεται κυρίως στο πρόσωπο, για να αναζωογονήσουμε το πρόσωπο, το δέρμα του προσώπου. Εφαρμόζεται επίσης σε ουλές ακμής, με πολύ ωραία αποτελέσματα, σε παλιά τραύματα και εφαρμόζεται επίσης και στα μαλλιά, όπου βέβαια δεν φυτρώνουν καινούργια μαλλιά, αλλά επιβραδύνει την πτώση των μαλλιών και ενισχύει τους θυλάκους να βγάζουν πιο γερές και δυνατές τρίχες. Πώς γίνεται η θεραπεία αυτή? Η θεραπεία είναι αρκετά απλή. Παίρνουμε ένα δειγματάκι αίματος, σαν μια γενική αίματος, το οποίο το επεξεργαζόμαστε φυγοκεντρώντας αυτό το αίμα και απομονώνοντας το πλάσμα με τα αιμοπετάλια. Στη συνέχεια ενεργοποιούμε τα αιμοπετάλια με ιόντα ασβεστίου και αυτά έτσι απελευθερώνουν τους αυξητικούς παράγοντες. Και κάνουμε πολλές μικρές ενεσούλες στο δέρμα της περιοχής που ενδιαφερόμαστε να βοηθήσουμε. Είναι τελείως ανώδυνο γιατί βάζουμε αναισθητική κρέμα πρώτα και τα αποτελέσματα εμφανίζονται μετά από μερικές εβδομάδες και κρατούν αρκετό καιρό. Η θεραπεία αυτή πόσο διαρκεί? Η θεραπεία αυτή καθ' αυτή διαρκεί 15 με 20 λεπτά. Απλώς με την κρέμα μαζί που πρέπει να βάλουμε για να μην πονέσει μπορεί να διαρκήσει 1 ώρα και 15 λεπτά. Η θεραπεία αυτή έχει παρενέργειες? Ουσιαστικά δεν έχει καθόλου παρενέργειες γιατί είναι δικό μας πλάσμα, δικό μας αίμα και δεν κάνει καμία απολύτως αντίδραση. Απλά αντενδείκνυται στις ασθενείς που έχουν παθήσεις των αιμοπεταλίων γιατί απλά σε αυτούς δεν θα δουλέψει. Πόσο συχνά πρέπει να γίνεται η θεραπεία και πόσο διαρκούν τα αποτελέσματα? Κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα. Αυτό που κυρίως χρησιμοποιείται παγκοσμίως είναι κάνουμε 2 θεραπείες σε διάστημα 2-3 μηνών και αυτό παρέχει ένα αποτέλεσμα που διαρκεί 1 με 1,5 χρόνο. Και κάνουμε μετά 1 θεραπεία το χρόνο, 1 κάθε 1,5 χρόνο, αναλόγως για να συντηρήσουμε το αποτέλεσμα. Γιατρέ μας, τώρα για πέστε μας, τι είναι το βέιζερ λίπο? Το βέιζερ λίπο ουσιαστικά είναι η εξέλιξη της λιποαναρρόφησης. Δηλαδή χρησιμοποιούμε την τεχνολογία των υπερήχων για να διασπάσουμε ατραυματικά το λίπος χωρίς να τραυματίζουμε τους υπόλοιπους ιστούς και έτσι μπορούμε να πετύχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα και με πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια. Πώς γίνεται η τεχνική του? Ναι. Ουσιαστικά μοιάζει αρκετά με την κλασική λιποαναρρόφηση. Κάνουμε έγχυση πρώτα ενός υγρού που βασίζεται στο φυσιολογικό ορό και έχει μέσα και κάποιες ακιοσπαστικές ουσίες και τοπικό αναισθητικό για να μην πονάει ο ασθενής. Και μετά βάζουμε με ένα καφετήρα τιτανίου, ο οποίος εκπέμπει κύματα υπερήχων, τα οποία διασπούνε και ρευστοποιούν το λίπος ατραυματικά, χωρίς να επηρεάζουν ούτε τα αγκία, ούτε τα νεύρα, ούτε τους υπόλοιπους ιστούς που είναι γύρω από το λίπος. Και έτσι μετά το ρευστοποιημένο λίπος αφαιρείται
με πολύ ήπια αναρρόφηση, χωρίς πάλι να προκαλούμε τραυματισμούς στους υπόλοιπους ιστούς. Για πέστε μας τώρα, τι γίνεται στην λιποαναρρόφηση με βέιζερ? Ακριβώς αυτό που σας είπα, δηλαδή μπορούμε να αφαιρέσουμε το λίπος πολύ πιο ατραυματικά και αυτό έχει ως αποτέλεσμα το να έχουμε πολύ μικρότερη τραυματισμό στους ιστούς, δεν κάνει μεγάλο είδημα, δεν κάνει μεγάλες μηδανιές, η αποθεραπεία είναι πολύ πιο γρήγορη και επειδή αυτό λειτουργεί στην επιφάνεια και ρευστοποιεί το λίπος ομοιόμορφα, δεν έχουμε τα προβλήματα με τις ανομαλίες και την ανομοιογένεια του δέρματος που μπορεί να υπάρξουν με την κλασική λιποαναρρόφηση. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα σημεία στο σώμα μας που μπορεί να εφαρμοστεί ή μπορεί να εφαρμοστεί σε όλο μας το σώμα? Θεωρητικά μπορεί να εφαρμοστεί σε όλο το σώμα, επειδή είναι πολύ ασφαλής η μέθοδος και μπορεί να αντιμετωπίσει ακόμα και περιοχές με πολύ λεπτό δέρμα και πολύ λεπτό λίπος, γιατί δεν είναι την κλασική μέθοδο που προσπαθούμε να αφαιρέσουμε βία το λίπος. Εκεί ρευστοποιείται ομαλά και το αφαιρούμε πολύ ήπια. Οπότε ουσιαστικά μπορούμε να το εφαρμόσουμε παντού στο σώμα. Στο λαιμό, στα πόδια, στην κοιλιά, στα χέρια, όπου θέλουμε, όπου έχουμε πρόβλημα. Υπάρχουν κάποιες παρενέργειες, κάποιες αντενδείξεις ή κάτι που θα έπρεπε να κάνει τον ασθενή που θα έρθει σε εσάς να το σκεφτεί ή να προβληματιστεί επάνω σε αυτό? Σαφώς όλες οι επιβάσεις έχουν κάποιες αντενδείξεις. Αυτό αφορά ασθενείς που είναι καλά στην υγεία τους και που θέλουν να χάσουν τοπικό λίπος. Δεν είναι μέθοδος αδυνατίσματος, ούτε είναι μέθοδος για να χάσουμε πολλά κιλά ή πολλά λίτρα λίπος. Από εκεί πέρα οι παρενέργειες ουσιαστικά είναι πολύ λίγες, εφόσον γίνεται από ένα εξειδικευμένο πλαστικό χειρουργό με σωστή τεχνική. Πόσο διαρκούν τα αποτελέσματα της επέμβασης αυτής και για πόσο διάστημα θα έπρεπε ο ασθενής να γνωρίζει ότι θα πρέπει να ξανακάνει μια επανάληψη της θεραπείας αυτής? Όπως και με την κλασική λιποαναρρόφηση, άπαξ και αφαιρεθεί το λίπος από τις λεγόμενες λιπαποθήκες, η θεραπεία θεωρείται μόνιμη. Όταν ξαναπάρει λίγο βάρος, με μικρές μεταβολές του βάρους, το λίπος κατανέμεται ομοιογενώς σε όλο το σώμα. Εάν όμως υπάρξει μαζική πρόληψη βάρους, 20-30 κιλά, τότε ενδεχομένως να δημιουργηθεί καινούρια λίπος στις περιοχές που έχουμε αφαιρέσει. Οπότε μπορεί να χρειαστεί. Βλέπουμε εδώ κάποια παραδείγματα που μας δείχνετε στην οθόνη μας. Αυτό ακριβώς μπορεί να πετύχει, μπορεί να πάει επιφανειακά με μεγάλη ασφάλεια και να σμιλέψει το σώμα. Αυτό κάνει η τεχνική αυτή. Βλέπουμε εδώ κάποιο κύριο, ο οποίος είναι πριν την επέμβαση αυτή και μετά τα αποτελέσματα είναι εμφανή. Και βλέπετε ότι δεν αφορά υπέρβαρους ασθενείς, ακόμα και σε λεπτούς ασθενείς, γιατί σμιλεύει το σώμα. Αυτό κάνει αυτή η τεχνική. Άρα δεν υπάρχει διαχωρισμό στο φύλο, μπορεί και ένας άνδρας ή μια γυναίκα στην κοιλιά, που είναι μια περιοχή που όλοι μας έχουμε πρόβλημα, ή στην περιφέρεια, από ό,τι βλέπω. Εδώ έχουμε μια κοπέλα, μια κυρία, η οποία είναι πριν την επέμβαση και μετά βλέπετε, έχει τη πολύ μέση, μεγάλη διαφορά. Πώς έχει σχηματιστεί η μέση που πριν δεν φαινότανε, πώς φαίνεται η κοιλιακή της. Η κοιλιακή της είναι πλήρως εμφανή και τα αποτελέσματα είναι εξίσου εμφανή. Η ηλικία του ασθενή πόσο μπορεί να είναι? Γιατί εδώ βλέπουμε μια ασθενή μάλλον σε σχετικά μικρή ηλικία. Αφορά ασθενείς μετά τα 20 ενήλικες και αφορά ουσιαστικά όλες τις ηλικίες. Απλώς όσο μεγαλώνει η ηλικία, μειώνει τη δυνατότητα του δέρματος να μαζέψει. Οι επανορθωτικές ικανότητες του δέρματος, δηλαδή, ανάλογα με την ηλικία παίζουν ρόλο. Σε κάποια όρια. Βέβαια, μικρές αφαιρέσεις λίπους μπορούμε να κάνουμε και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Αλλά όσο μεγαλώνει η ηλικία, τόσο μικρώνει η ικανότητα του δέρματος να επανέλθει. Οπότε αποφεύγουμε να κάνουμε μεγάλες παρεμβάσεις. Τα αποτελέσματα διαρκούν? Τα αποτελέσματα διαρκούν για όλη τη ζωή ουσιαστικά. Βέβαια, το να κάνει κανείς την μέθοδο αυτή, την κλασική λιποαναρρόφηση, δεν τον απαλλάσσει από την ευθύνη να προσέχει τη διατροφή του και να γυμνάζεται. Δεν είναι μέθοδος που μας δίνει άφεση μια για πάντα. Απλώς βοηθάει να αποκτήσουμε ένα σώμα όπως το θέλουμε, το οποίο θα το στηρίσουμε μετά. Άρα μια σωστή διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Βέβαια. Η άθληση, και εδώ βλέπω ότι έχετε κάνει μια επέμβαση στην περιοχή του στήθους. Όχι, απλώς το στήθος δεν φαίνεται. Εδώ είναι άλλη περίπτωση. Απλώς φαίνεται και το στήθος. Μπορούμε θεωρητικά να πάρουμε το λίπος αυτό, και το λίπος αυτό είναι βιώσιμο επειδή αφαιρείται τραυματικά, και να το μεταμοσχεύσουμε στο στήθος. Αυτό όμως είναι τελείως άλλη εφαρμογή. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η διατήρηση των λιποκυτάρων για την επέμβαση και πόσο σημαντικό είναι το εργαστήριο το οποίο θα απευθυνθούμε, η κλινική, για να κάνουμε αυτή την επέμβαση στη συντήρηση των λιποκυτάρων και στη συντήρηση και στο σωστό τρόπο της επέμβασης?
Πρακτικά τα λιποκύτταρα δεν μπορούν να συντηρηθούν. Αν μπουν στο ψυγείο, μετά θα πεθάνουν όταν τα βγάλουμε. Όταν κάνουμε μεταμόσχευση λίπους, αυτό γίνεται άμεσα. Θέλει μια ειδική επεξεργασία αφού πάρουμε το λίπος, με ήπιο τρόπο που παρέχει αυτή η τεχνική, ώστε να μην τραυματιστούν και να μην νεκρωθούν. Μετά τα απομονώνουμε από τα υπόλοιπα στοιχεία και μπορούμε να τα ξαναβάλουμε, αλλά δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε. Και προφανώς για να γίνει αυτό θα πρέπει να υπάρχει κατάλληλος εξοπλισμός, το οποίο δεν είναι διαθέσιμο παντού. Γι' αυτό είναι σημαντικό να επιλεγεί το κατάλληλο νοσοκομείο και ο κατάλληλος χειρουργός που έχει τον εξοπλισμό που μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Γιατρέ μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις απαντήσεις σας. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους όσους μας παρακολούθησαν. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη. Καλό σας απόγευμα.